εκπρόσωποι των αρχών, φίλες και φίλοι, εκ μέρους του Συλλόγου Λασιθιωτών Αττικής ο Δικταίος, θέλω να μεταφέρω και το χαιρετισμό της Προέδρου που λόγω ανωτέρας βίας δεν μπόρεσε να έρθει και ήρθα εγώ στη θέση της. Στην ομιλία που θα ακολουθήσει θα προσπαθήσω να δώσω τη στρατηγική άποψη και ποια είναι η πραγματική αξία της μάχης του οροπεδίου που τελικά πιστεύω ότι όλοι θα καταλήξουμε ότι θα πρέπει να γιορτάζεται για όλη την Κρήτη και όχι μόνο για το οροπέδιο. Επειδή έχουμε πολύ λίγο χρόνο στη διάθεσή μας για να πούμε πολλά θέματα σε λίγο χρόνο θα μου επιτρέψετε να χρησιμοποιήσω τη δύναμη της εικόνας. Όλοι γνωρίζετε το οροπέδιό μας ότι είναι σαν μια ορεινή αγκαλιά οχυρή τοποθεσία από την αρχαιότητα. Δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο σας. Δεν χρειαζόμαστε το Βασιλικάτα, το μηχανικό των ενετών για να μας το πει. Θα ήθελα να ξεκινήσω με τον τουρκικό σχεδιασμό, τη στρατηγική. Καταρχήν, θα ήθελα να επισημάνω ότι ο Γενικός Αρχιστράτηγος ήταν ο Μέρ Πασάς, ο οποίος, όπως είπε και ο προλαλής σας και ο καθηγητής, ήταν εξωμότης. Το όνομά του ήταν Μιχαήλ, ο αδελφός του πατέρα του ήταν Ελληνοορθόδοξος ιερέας και διέφυγε στη Κωνσταντινούπολη όταν υπηρετώντας τον Αυστριακό στρατό κατηγορήθηκε ότι καταχράστηκε χρήματα. Αυτό έτσι για να έχουμε μια εικόνα του ατόμου. Όσον αφορά για τον Ισμαήλ Φερίκ Πασά, το όνομα Φερίκ σημαίνει μέραρχος, όσοι έχουν υπηρετήσει θα ξέρουν. Ήταν λοιπόν διοικητής μεραρχίας και είχε και το τίτλο του Υπουργού Στρατιωτικών. Το σχέδιο των Τούρκων ήταν αφενός οι άτακτοι με το Ρεσίτ Πασά που ήταν στρατοπεδευμένοι στην Κνωσό να κινηθούν από το Αυδού προς τη βόρεια είσοδο του οροπεδίου και ο Ομέρ Πασάς ενίσχυσε αυτή τη δύναμη των 4.000 ατάκτων με 6.000 τακτικό στρατό. 10.000 λοιπόν πέρασαν τα Αυδού για να μπουν από αυτή την είσοδο στο οροπέδιο. Αυτούς οι αμυνόμενοι τους αντιμετώπισαν και τους έτρεψαν σε φυγή. Ήταν η πρώτη μεγάλη σύγκρουση που ήταν νίκη για τους αμυνόμενους. Απ' την άλλη πλευρά όμως από τα δυτικά, ο Μέρ Πασάς διέταξε το στράτευμά του να προχωρήσει από οποιοδήποτε πέρασμα που μπορούσε να περάσει άνθρωπος. Είτε ήταν χήμαρος, μονοπάτι, να σκαρφαλώσουν οπουδήποτε και να ανέβουν στο οροπέδιο από όλες τις διευθύνσεις. Όπως φαίνεται εδώ. Σκοπός ήταν να φτιάξει ένα προγεφύρωμα στην κορφή από τις Λαγκάδες. Δυστυχώς η ιστορία έδειξε ότι αυτό το σχέδιο λειτουργήσε, διότι παρότι οι Έλληνες αντέκρουσαν την επίθεση στα βόρεια, στα δυτικά 100 τουφέκια που ήταν εκεί δεν μπόρεσαν να κρατήσουν τους Τούρκους που ερχόντουσαν από όλες τις διευθύνσεις. Εδώ έχουμε μία άποψη της πλατιανής Λαγκάδας, το προγεφύρωμα που έκαναν οι Τούρκοι. Όταν έφτασαν εδώ είχαν να κατέβουν περίπου 600 μέτρα διαφορά υψομέτρου. Ο Μέρ Πασάς διέταξε να προχωρήσει πρώτο το υπηκό και αυτό ήταν για να κατέβουν γρήγορα, όσο δυνατόν πιο γρήγορα στο οροπέδιο, στην πεδιάδα, να μην δώσει χρόνο στους αμυνόμενους να επανασυνταχθούν και να αντιδράσουν. Θα προχωράω λίγο γρήγορα, μας πιάσει βροχή. Όλοι έχετε δει αυτό τον πίνακα, απλώς τον έχω βάλει για να σας δείξω την πράσινη σημαία του Χαλιφάτου. Να τη φέρετε στη μνήμη σας με το τι γίνεται σήμερα και τι συζητάτε σήμερα στις μέρες μας για το Χαλιφάτο. Κατέβηκαν λοιπόν 21 Μαΐου οι δυνάμεις στην περιοχή της Πλάτης, όπως φαίνεται εδώ. Τα ξημερώματα 5 η ώρα οι αμυνόμενοι επιτέθηκαν. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες για τη μάχη. Αυτό που θέλω να πω όμως είναι ότι οι Έλληνες φέρθηκαν πολύ γενναία γιατί ήταν πολύ λιγότεροι σε όπλα. Τα όπλα τους ήταν διαφόρων διαμετρημάτων και έπρεπε το χιτήριο που ήταν εδώ στην Κρουσταλένια να φτιάχνει βλήματα διαφόρων διαμετρημάτων για να οπλίζονται οι αγωνιστές και κάθε αγωνιστής έπρεπε να ψάχνει να βρει τα βλήματα που αντιστοιχούν. Καταλαβαίνετε σε φάση επιχειρήσεων πόσο δύσκολο ήταν.
Στη συνέχεια, το βράδυ, οι Τούρκοι έσπασαν τις γραμμές τους και υποχώρησαν προς τα ορεινά, ενώ οι Έλληνες, κουρασμένοι και χωρίς εφόδια, επέστρεψαν στην Κρουσταλένια για να ανασυνταχθούν, να οπλιστούν για την επόμενη μέρα. Τις επόμενες μέρες προχώρησε ο στρατός των Τούρκων και των Αιγυπτίων από δυτικά προς τα ανατολικά. Στις 23 είχε φτάσει περίπου στα μέσα του κάμπου, όπως φαίνεται. Εκεί έκαναν μία επίθεση αμυνόμενη και στη συνέχεια έφυγαν προς τα νότια, προς το Λιμνάκαρο. Οι Τούρκοι συνέχισαν να καταστρέφουν το οροπέδιο, δεν θέλω να πω λεπτομέρειες για το λόγο χρόνου. Και στις 29 Μαΐου ο Ομάρ πληροφορείται ότι οι Έλληνες είναι συγκεντρωμένοι στο Λιμνάκαρο. Στέλνει λοιπόν το στρατό του να τους καταστρέψει, διότι αυτή ήταν η εντολή που είχε από τον Σουλτάνο. Οι Έλληνες ξεφεύγουν κρυφά και έρχονται στην περιοχή του Μαρμακέτου. Μαρμακέτο Φαρσάρο και οχυρώνονται εκεί κρυφά. Γυρίζοντας οι Τούρκοι κουρασμένοι από το Λιμνάκαρο μετά από πεζοπορία ολόκληρης της ημέρας, δέχτηκαν ξαφνική επίθεση και τράπηκαν σε φυγή. Εκείνη τη μέρα κάηκε δυστυχώς και η Κρουσταλένια. Έγινε άλλη μία σύγκρουση προς τον Τζερμιάδο και στη συνέχεια οι αγωνιστές, έχοντας ξεμείνει από όπλα, έφυγαν βόρεια προς τα βουνά για να συνεχίσουν τον αγώνα με καταδρομικές επιχειρήσεις. Να πούμε τώρα στην ουσία, ποια είναι η ουσία της μάχης του οροπεδίου. Ο Ομέρ Πασάς, για να δικαιολογήσει την αποτυχία του, διότι ο σκοπός της αποστολής του ήταν να καταστρέψει τους αμυνόμενους, τους αγωνιστές, έστειλε δύο αναφορές στο Σουλτάνο, οι οποίες δημοσιεύτηκαν στην εφημερίδα Τουρκία της Κωνσταντινούπολης και στη συνέχεια, έχω εδώ ένα απόσπασμα, σε αθηναϊκές εφημερίδες. Και έχω βάλει εδώ ένα απόσπασμα που λέει ότι η δυνατή βροχή και τα νέφη μας εμπόδιζαν να δούμε τους αντιπάλους και γι' αυτό δεν μπορέσαμε να ολοκληρώσουμε το έργο μας. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τη σημασία της μάχης του οροπεδίου, θα θυμίσω την ιστορία του Αντώνη Παπαδάκη, απλώς για να σας τονίσω το τρίγωνο οροπέδιο Λασιθίου, Ρωσία, Αθήνα. Στην Αθήνα ήταν ο Αντώνης Παπαδάκης, στο οροπέδιο γινόταν η μάχη του οροπεδίου και στη Ρωσία ήταν η οικογένεια Στούρτζα, που ήταν πολύ κοντά στον Τσάρο. Και μάλιστα λέγεται ότι ο Τσάρος πολλές φορές σε διεθνή θέματα άκουγε τη γνώμη τους. Εδώ βλέπουμε ότι το ολοκαύτωμα του Αρκαδίου έγινε περίπου 6 μήνες πριν τη μάχη του οροπεδίου. Και λόγω της δραματικότητος απέσπασε τα φώτα της δημοσιότητας. Έγινε πρωτοσέλιδο στις εφημερίδες, έγινε γραμματόσημο, έγινε θεατρικό έργο και χρησιμοποιήθηκε σαν σύμβολο. Η γιορτή για την επέτειο στο οροπέδιο Λασιθίου, πολλά χρόνια αργότερα, 140 χρόνια αργότερα, δηλαδή πριν 10 χρόνια, με ΦΕΚ άρχισε να γιορτάζεται σαν τοπική γιορτή. Όμως η ίδια η κριτική πολιτεία με απόφασή της έδωσε το όνομα του νομού λόγω της μάχης στη Λασίθη, στην επαρχία. Από την επαρχία Λασιθίου πήρε το όνομα λοιπόν και ο νομός. Έτσι λοιπόν έχουμε τους τρεις νομούς να έχουν το όνομα της πρωτεύουσάς τους, ενώ του Λασιθίου να έχει της περιφέρειας. Και θέλω τώρα να δούμε λίγο τι έγραψαν άνθρωποι σύγχρονοι της εποχής αυτής της μάχης. Έχω φέρει τα ίδια τα αποσπάσματα. Ένα βιβλίο που έγραψε Άγγλος που ήταν μέσα στο επιτελείο του Ομέρ Πασά και κυκλοφόρησε στην Αθήνα το 1869, δηλαδή 2 χρόνια μετά τη μάχη. Θα αναφέρω μόνο μερικά αποσπάσματα. Το πρώτο που μας κάνει εντύπωση είναι το εξής, γράφει ο Άγγλος. Την 3η Ιουνίου έστειλε το Ρεζίτ να προσβάλει τη βόρεια δίωδο του Λασιθίου παρά του Αυδού. Μας κάνει εντύπωση διότι ξέρουμε ότι 20 με 30 Μαΐου είχε γίνει η μάχη, άρα 3 Ιουνίου είναι λίγο περίεργο. Επίσης αναφέρει για τη δύναμη ότι ήταν 18.000, λέει για τους Έλληνες ότι ήταν περίπου 5.000 και σημειώνει «Εάν οδηγεί το καλός, θα ενίκα τον Ομέρ». Οι στρατηγικοί αναλυτές πιστεύουν ότι αν υπήρχε ένα καλύτερο σχέδιο και ένα συντονιστής, ο Ομέρ δεν θα έμπαινε ποτέ στο οροπέδιο. Να δούμε τι λέει ένα άλλο βιβλίο πάλι εκείνης της εποχής. Είναι το «Περί ελευθερίας της Κρήτης Αγώνες» και εκδόθηκε το 1891 στην Οδυσσό της Ρωσίας.
Λέει λοιπόν, τη 20η Μαΐου ο Οθωμανικός στρατός συνεκεντρώθη περί τα ερείπια της αρχαίας Κνωσού. Εμείς ξέρουμε ότι 20 του μηνός έκανε επίθεση στο Λασίθι. Κάτι δεν πάει καλά εδώ. Επίσης λέει, τη 3η Ιουνίου απέστειλε το Ρεσίδι Σαβδού. Είναι πάλι διαφορά ημερομηνιών. Για να μην καθυστερούμε άλλο, θα πάμε στην επόμενη σελίδα. Στη στρατηγική αλλά και στην καταγραφή της ιστορίας ο χρόνος έχει μεγάλη σημασία. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε το εξής, ότι στην Ελλάδα και γενικά στην Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία χρησιμοποιούσαν το παλιό ημερολόγιο εκείνη την περίοδο. Συγκεκριμένα στην Ελλάδα εφαρμόστηκε το καινούριο, μία τροποποίηση του καινούριου, το 1923. Ενώ ας πούμε στην Αγγλία το 1752. Οι Άγγλοι λοιπόν όταν έγραφαν για τη μάχη της Κρήτης χρησιμοποιούσαν το νέο ημερολόγιο που ήταν 13 μέρες πιο μπροστά από το παλιό. Αυτό μας δίνει και την εξήγηση ότι 20 με 30 Μαΐου που αναφερόμαστε στη μάχη του Οροπεδίου, στην πραγματικότητα μεσημερινό χρόνο, αστρικό χρόνο, είναι 3 με 13 Ιουνίου. Αυτό απλώς για την ιστορία και για να καταγράψετε με σωστή σειρά. Η μάχη του Οροπεδίου Λασιθίου πρέπει να δούμε όμως γιατί ακριβώς αξίζει, δηλαδή πέρα από τον ηρωισμό, πέρα από την καταστροφή, γιατί αξίζει, σε τι οδήγησε και γιατί αξίζει για όλη την Κρήτη. Έχω έγγραφα τα οποία αναφέρονται στην περίοδο αυτή, όπως για παράδειγμα εφημερίδες New York Times του 1866 που λένε για τη θέση της Ελλάδος, η Ελλάδα πιεσμένη από τις μεγάλες δυνάμεις δεν μπορούσε επίσημα να βοηθήσει. Γράφει δηλαδή εδώ, το μεταφράζω. Ο βασιλιάς Γεώργιος ο πρώτος ήξερε ότι η οικονομική και στρατιωτική κατάσταση ήταν τέτοια που δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει την Τουρκία. Πιέστηκε λοιπόν να επιβεβαιώσει τον Τούρκο Υπουργό στην Αθήνα, τον Φωτιάδη Μπέι, ότι η Ελλάδα θα μένει ουδέτερη και θα αφήσει το θέμα της Κρήτης στις μεγάλες δυνάμεις και συγκεκριμένα στη Γαλλία, στην Αγγλία και στη Ρωσία για να λύσουν το κρητικό ζήτημα. Άφησε ξένα νύχια. Το θέμα είναι τι έγινε στη συνέχεια. Μετά την καταστροφή στο Αρκάδι, όπως είπαμε, οι φιλέλληνες ξεσηκώθηκαν σε όλο τον κόσμο. Στην Ευρώπη, στην Αμερική, βοηθούσαν, έστειλαν χρήματα, τρόφιμα κτλ. Λέει εδώ μία μελέτη που έκανε ένα αγγλικό πανεπιστήμιο και συγκεκριμένα το LSE, το London School of Economics, το οποίο μάζεψε όλα τα διπλωματικά έγγραφα που μπόρεσε να βρει και πάνω εκεί έκανε μία ανάλυση για τη μάχη της Κρήτης. Και λέει λοιπόν, το 28 Μαρτίου του 1867, δηλαδή περίπου 4 μήνες μετά από το Αρκάδι και 2 μήνες πριν από τη μάχη του Οροπεδίου, ο Γάλλος Αμπάσαντορ στην Πόρτα ζήτησε εκ μέρους της γαλλικής κυβέρνησης η πύλη να δώσει ελευθερία στους κρητικούς. Αμέσως εδώ αντέδρασαν οι Άγγλοι. Φήμισαν και στους Γάλλους και στους Ρώσους ότι υπήρχε μεταξύ τους μία συμφωνία να μην επιτρέψουν άλλη επανάσταση και να προσπαθήσουν να διατηρήσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία ως είχε. Αυτό, ψάχνοντας τα έγγραφα, θα διαπιστώσουμε ότι δεν ήταν χωρίς κρυφό σκοπό των Άγγλων. Εκείνη την περίοδο, έχω μια φωτογραφία για να σας πείσω, είναι μια φωτογραφία του Ομέρ Πασά με τον συνταγματάρχη Σίμονς, ο οποίος ήταν ο εκπρόσωπος της Βασίλισσας και ο επίσημος σύμβουλος του Ομέρ Πασά στη Σεβαστούπολη, στην Κρυμαία. Δηλαδή οι Άγγλοι είχαν μπει μέσα στα επιτελεία των Οθωμανών και τους έδιναν επίσημα συμβουλές. Και γι' αυτό δεν ήθελαν να βοηθηθεί η Κρήτη ούτε οποιαδήποτε άλλη απελευθερωτική επανάσταση μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, διότι απομυζούσαν και είχαν μεγάλα οικονομικά ωφέλη. Να θυμίσω ότι εκείνη την περίοδο πήρανε, λόγω δανείων που είχαν δώσει στην Αίγυπτο, η οποία ανήκε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, πήραν το Σουέζ. Έναντι πολύ ευτελούς ποσού. Έναντι δανείων. Έτσι. Γίνεται λοιπόν, 2 μήνες μετά το Μάρτιο, όπως σας είπα, η μάχη στο Οροπέδιο Λασιθίου. Το Οροπέδιο Λασιθίου καίγεται. Και τότε τι συμβαίνει. Προσέξτε. Οι Ρώσοι
Με εντολή του Τσάρου άμεσα, τον Ιούνιο του 1867, στέλνουν δύο έγγραφα. Ένα στους Άγγλους και στους Γάλλους, λέγοντας ότι για ανθρωπιστικούς λόγους, αν επέμβουμε, δεν σπάμε τη συμφωνία. Και ένα δεύτερο στο Σουλτάνο που έλεγε: τα ρωσικά πλοία θα πάνε στην Κρήτη και θα προστατεύσουν κάθε χριστιανό που θα ζητήσει τη βοήθειά τους. Αυτό είναι η αξία της μάχης του οροπεδίου, διότι έσπασε το μέτωπο των μεγάλων δυνάμεων. Οι τρεις μεγάλες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία, που μέχρι τότε ήταν αραγείς και λέγανε η Κρήτη δεν θα ελευθερωθεί, μπορεί να έχει κάποια αυτονομία ή οτιδήποτε. Ήρθε όμως εδώ η Ρωσία, όπως μας λένε εδώ οι Άγγλοι από το LSE, και έσπασαν αυτό το μέτωπο. Είπανε στην Αγγλία, αυτό που λέτε όταν είναι για να προστατεύσουμε σφαγές δεν ισχύει και εμείς θα πάμε να βοηθήσουμε. Έτσι. Άρα η αξία της μάχης του οροπεδίου ήταν ακριβώς αυτή, την επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά για να το καταλάβουμε. Έτσι. Έσπασε το αραγές μέτωπο των μεγάλων δυνάμεων όσον αφορά την Κρητική Επανάσταση. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω άλλο, ευτυχώς ο καιρός είναι σύμμαχος και δεν έβρεξε. Ακολούθησαν λοιπόν ιστορικά γεγονότα όπως η μερική ανεξαρτητοποίηση της Κρήτης, η ανεξαρτησία, η ένωση με την Ελλάδα. Αυτά όλα ξεκίνησαν από τη μάχη του οροπεδίου. Έγιναν και άλλες μάχες και αργότερα. Αλλά η μάχη του οροπεδίου ήταν πολύ βασική για όλη την Κρήτη. Και ο τίτλος της παρουσίασής μου σήμερα είναι «Η μάχη και ο πόλεμος». Η μάχη του οροπεδίου Λασιθίου ήταν μία μάχη που παρότι στην ουσία χάθηκε, στον πόλεμο βοήθησε για να κερδιθεί. Είναι όπως η μάχη στο Ρούπελ, όπως η μάχη με τους αλεξιτοτιστές εδώ τους Γερμανούς, έτσι ακριβώς ήταν και η μάχη του οροπεδίου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω να σας πω ότι είμαι υπερήφανος που κατάγομαι από το Μαρμακέδο και έχω βαφτιστεί στην Κρυσταλλένια.